Πήγαινε. Σήκω το φέρνω. Μα δεν τα βάλει μόνο στο στόμα του το Φέρε με, από απέναντι. Για να δούμε. Ζαμπία! Γιατί βάλεις το κοπέλι στο στόμα του και το διάβολο. Από τώρα. Δεν το βάλεις στο στόμα σου. Δεν το βάλεις στο στόμα σου αυτό. Δεν και ξέρεις, είναι το μασί. Σώπα ρε μπαμπού. Κάτσε μου, Κάτσε εσύ σε Δεν αυτή. κάνεις να το Ζαμπία, τι δεν το κάνεις να το μασί. Ποιος έχει αναπτήρα. Δεν το μασί παιδί. Εγώ κέφι σου, σε χρόνια πολλά, άντε, γιορτάζεις. Γενέθλια έχεις, γιαγιά. Γιαγιά. Γιαγιά σου. Τα 60 κλείνει. Τα ποιο. Πάει 35. Ζαμπία 35. Λευτέρη. Όσο είσαι. Αγία μου άσχημο μωρό. Τα σχημότερα του χωριού είναι παιδιά αυτά. Τα δώκα. 36 μήκα τώρα. Κάτσε μωρέ μου στήξω. Έλα Λευτέρη να πούμε το τραγούδι. Να ζήσεις γιαγιά και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε μία σοφός. Πήγαινε έτσι, πήγαινε έτσι. Πήγαινε έτσι. Μην μπορώ το τραγουδάκι μου εγώ εκεί. Εσύ πώς. Έλα Λευτέρη σβήστο εσύ. Γιαγιά, Λευτέρη πήγαινε σβήστο. Μην το βάλεις μόνο στο στόμα σου το να. Μπορεί. Άχι. Έλα για ευχή κάνε. Κάνε μια ευχή. Ζαμπία και χρόνια πολλά. Μπράβο και να τα εκατοστήσεις. Γιαγιά και στα 100 Θα κατοστήσεις. να τα παλεύουμε. Εντάξει, 86 είσαι, σε 4 χρόνια 90, καλά σου είναι. Άλλο 100. Ζαμπία. Τι δεν σπίσεις, Μάνα του 102. πήγαινε.